Αγαπημένοι μου, ξεκινήσαμε νέα εβδομάδα στη σχολή και ετοιμαζόμαστε για το νέο μήνα, για τον Οκτώβρη, και έτσι ξεκινάμε το ανανεωμένο μας πρόγραμμα, όπου θα περιλαμβάνει πολύ ωραίες πρακτικές για όλη τη βδομάδα, από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή για τη γιόγκα μας. Δευτέρα και Τετάρτη θα κάνουμε παρέα το Yoga Flow. Ξεκινάμε τη Δευτέρα με μια απαλή ροή, η οποία έτσι μας βοηθάει να βγούμε από την αδράνεια και να ενεργοποιηθούμε για τη νέα εβδομάδα, η οποία περιλαμβάνει και ένα πολύ ωραίο κομμάτι διαλογισμού στο τέλος της πρακτικής. Οπότε κάθε Δευτέρα κάνουμε απαλό Yoga Flow και διαλογισμό. Την Τετάρτη είναι το Yoga Flow, το οποίο όμως έχει πιο ενεργοποιητικά στοιχεία και έτσι μας βοηθάει να τονωθούμε στα μέσα της εβδομάδας. Τρίτη, Πέμπτη κάνουμε τη Hatha Yoga, που μας βοηθάει να δημιουργήσουμε στο σώμα μας μια σταθερή βάση, να νιώσουμε τη δύναμή μας, να πατήσουμε γερά στη γη. Και την Τρίτη θα δώσουμε έμφαση και σε κάποιες ασκήσεις αναπνοών, για να βοηθάμε το νευρικό μας σύστημα μέσα από την πρακτική να ισορροπεί. Ενώ την Πέμπτη, μαζί με την Hatha Yoga, μέσα στο μάθημα θα συμπεριλαμβάνεται και μια πρακτική Yoga Nidra, δηλαδή στο τέλος θα υπάρχει ένα κομμάτι καθοδηγούμενης χαλάρωσης που θα μας βοηθάει να ηρεμούμε βαθιά και να φεύγουμε άλλοι άνθρωποι από την πρακτική. Την Παρασκευή θα κάνουμε πρακτική με την Gogo Yin Yoga για αποφόρτιση στο τέλος της εβδομάδας. Είναι μια πρακτική πάρα πολύ υγειωτική που μας βοηθάει να αποδεσμεύσουμε την ένταση, να ανοίξει το σώμα, να μαλακώσει, να ηρεμήσουμε. Είναι ό,τι πρέπει για το κλείσιμο της εβδομάδας. Οπότε ανυπομονώ να σας έχουμε εδώ κοντά μας ή online όσοι θέλετε να είστε από το σπίτι. Και επίσης έρχονται και πρακτικές εναέριες στα Πανιά με την Φωτεινή. Το Σάββατο και μέσα στη εβδομάδα θα έχουμε τα τμήματα για τα παιδάκια, αλλά μείνετε και συντονισμένοι για το τμήμα που θα είναι για τα εφηβάκια μας, αλλά για τα μεγάλα παιδιά, όπως είμαστε εμείς. Αυτά τα ωραία τα νέα. Στείλτε μου για ό,τι απορίες έχετε. Αυτή την εβδομάδα τρέχει και μία προσφορά στα περιόριστα μαθήματα, όποιος θέλει να μπει σε όλα τα μαθήματα της εβδομάδας. Οπότε στείλτε μου μήνυμα όσοι θέλετε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες και σας περιμένω από κοντά και online, όπως σας ταιριάζει καλύτερα, να μπείτε σε αυτόν τον όμορφο κόσμο για την ευεξία σας και για τη χαρά της καρδιάς σας. Φιλί! Αγαπημένοι μου, ξεκινήσαμε νέα εβδομάδα στη σχολή και ετοιμαζόμαστε για το νέο μήνα, για τον Οκτώβρη, και έτσι ξεκινάμε το ανανεωμένο μας πρόγραμμα, όπου θα περιλαμβάνει πολύ ωραίες πρακτικές για όλη τη βδομάδα, από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή για τη γιόγκα μας. Δευτέρα και Τετάρτη θα κάνουμε παρέα το Yoga Flow. Ξεκινάμε τη Δευτέρα με μια απαλή ροή, η οποία έτσι μας βοηθάει να βγούμε από την αδράνεια και να ενεργοποιηθούμε για τη νέα εβδομάδα, η οποία περιλαμβάνει και